βλέπετε είναι ένα μικρό πακετάκι. Δεν είναι καμιά μεγάλη παραγγελία. Είναι η πρώτη φορά που αγοράζω από κάποιο κινέζικο site. Θα σας πω πότε τα είχα παραγγείλει, ήρθαν πολύ γρήγορα δηλαδή. Νομίζω ήρθαν σε 9 μέρες. Έχει έρθει και παίζει το ring light, ενδεχομένως σε λίγο να καταρρεύσουν όλα. Λοιπόν, το πρώτο όπως είδατε είναι πρέπει να είναι κοπτικό εργαλείο από όσο θυμάμαι. Για κολάζ. Ναι, βλέπετε. Ωραία. Είναι αιχμηρό. Αυτό νομίζω έκανε... Σίγουρα έκανε λιγότερο από 1€. Θα δούμε σε λίγο πόσο έκανα. Λοιπόν, είναι αυτά τα χαρτάκια για κολάζ. Για να δω. Εντάξει, ανοίγει από εδώ, δεν το είχα δει. Έχει μέσα αυτά τα πολλά... Εντάξει, έπεσαν καν. Λοιπόν, έχει διάφορα χαριτωμένα σχεδιάκια, βλέπετε. Λουλουδάκια, κορδέλες. Ταρό κάρτες μεγάτες. Και δεν ξέρω τώρα τι σημαίνουν αυτά. Είναι cute. Αυτά μπορείς να τα βάλεις και καλά, μ' αρέσει πολύ. Έτσι είναι matte. Είναι πολύ καλή ποιότητα αυτό. Και το σχήμα, το σχέδιο τους είναι πολύ ωραίο. Έχει πάρα πολλά. Λοιπόν, αυτές έκαναν, για να δω. Αυτές έκαναν, είναι καταρχάς 78 κάρτες και κάνουν 98 5,5 επί 3,3 εκατοστά. Πάμε σε κάτι διαφορετικό. Πήρα αυτό το προτζέκτορα για να μας κάνει τύπου ουρανό.
για διάφορες ιδέες.